Τώρα στο θέμα για το οποίο σας έχουμε προσκαλέσει σήμερα, γιατί είδα χθες ανεβάσατε στη σελίδα σας, στη σελίδα της ΑΔΔ, να το πούμε ότι υπάρχει και αυτή η σελίδα. Το blog. Υπάρχει και blog, στο οποίο παραπέμπουμε στη σελίδα που έχουμε στο Facebook, το έχουμε ανεβάσει, οπότε αν πατήσετε πάνω στον ενεργό σύνδεσμο θα σας πάει στο blog που είναι εκεί πέρα όλη η δραστηριότητα, οι ανακοινώσεις μας, τα δελτία τύπου, και μπορείτε να τα... Ναι, σημαντικό και αυτό για να υπάρχει ενημέρωση, γιατί πλέον και το διαδίκτυο παίζει μεγάλο ρόλο. Λοιπόν, από ό,τι μάθαμε από τη δική σας λοιπόν ανάρτηση, πήγατε μία αντιπροσωπεία των σωματείων της Λίμνου στη διοίκηση του νοσοκομείου Λίμνου για τα θέματα που τον τελευταίο καιρό τα βλέπουμε να πληθαίνουν, τα προβλήματα να πληθαίνουν, οι ελλείψεις και όλα αυτά. Πείτε μας λίγο, κύριε Ξυπτερά, τι έγινε χθες. Απλά να σας πω λιγάκι τι προηγήθηκε. Προηγήθηκε ένα διήμερο συναντήσεων με τους εκπροσώπους των εργαζομένων του νοσοκομείου, γιατρούς και προσωπικό, για να γίνει αυτή η συστηματική καταγραφή. Γιατί όπως όλοι εδώ πέρα στη Λίμνο γνωρίζουμε, το πρόβλημά μας δεν είναι μόνο ότι αυτή τη στιγμή θα λείπει για 10 μέρες ένας καρδιολόγος, που μπορεί να έρθει έστω γιατί κάτι ακούω ότι θα έρθει για λίγες μέρες, να μην μας ξεγελάει αυτό. Πάντως το ότι έγινε, αν έγινε αυτό το βήμα, που δεν το γνωρίζω επίσημα, δείχνει ότι γιατί δεν γινόταν μέχρι τώρα που κανένας δεν μιλούσε γι' αυτό. Είναι ένα ερώτημα. Μήπως τελικά υποποίηση γίνονται όλα. Εννοείται ότι γίνονται υποποίηση. Εννοείται ότι γίνονται υποπίεση. Και από συστηματική μάλιστα πίεση δεν φτάνουν μόνο, για παράδειγμα, να εκφράσουμε την αγανάκτησή μας στο Facebook και στα κοινωνικά δίκτυα, αλλά πρέπει με την παρουσία μας όλοι να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω αν θέλουμε να πετύχουμε το στόχο που λέγεται δημόσια δωρεάν υγεία υψηλού επίπεδου για τους κατοίκους και τους επισκέπτες της Λίμνου. Μάλιστα. Άρα λοιπόν προηγήθηκε αυτή η επικοινωνία, όπως είπατε, με τους συσκέψεις. Με τους εργαζόμενους. Με τους εργαζόμενους εννοείται τους εκπροσώπους. Ναι. Άλλη επαφή που είχατε? Και με τους γιατρούς. Και με τους γιατρούς. Και με το νοσηλευτικό και λοιπό προσωπικό, το Σύλλογο των Εργαζομένων. Έγινε αυτή μια πρώτη καταγραφή και με βάση αυτά τα δεδομένα προχωρήσαμε σε παράσταση προς τη διοίκηση του νοσοκομείου για να ρωτήσουμε τι ακριβώς γίνεται και με το ζήτημα του καρδιολόγου. Δηλαδή τώρα, αν αυτές τις μέρες τύχει και πάθει ένας άνθρωπος ένα οξυέμφραγμα που χρειάζεται μέριμνα από ειδικό καρδιολόγο, καλύπτει ο παθολόγος τον οποίο έχουν αναθέσει αυτή τη δουλειά με μπλοκάκι, ο οποίος κοστίζει 200 ευρώ τη μέρα για να βρει την υγειά του ο δημότης εδώ πέρα, ο πολίτης. Και βέβαια αυτό γίνεται συστηματικά εδώ και πάνω από χρόνο, δεν είναι τωρινό, απλά τώρα για κάποιο λόγο ξεπέρασε αυτή η επανάληψη, παραέγινε αυτή η επανάληψη. Κάποια αφορμή δόθηκε για να γίνει αυτή τη χρονική στιγμή η δημοσιοποίηση του θέματος, θεωρώ. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε εσείς το λόγο, αλλά πάντως έγινε ειδικότερα. Ναι. Εμείς πάγια προσπαθούμε να τα αναδεικνύουμε τα ζητήματα, ό,τι πέφτει στην αντίληψή μας, και θεωρούμε ότι επηρεάζει αυτό που λέμε δημόσια υγεία. Προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις να συμβάλλουμε στο να είναι αυτό που λέτε, γιατί πολλοί ακροατές έτσι ρωτούσαν γιατί τώρα, αφού συμβαίνει τόσο καιρό. Είναι αυτό το ότι κάποιοι άνθρωποι ή κάποιοι φορείς επιλέγουν τη χρονική στιγμή να αναδείξουν ένα θέμα, και το χώρο άνοιξε ο Ιατρικός Σύλλογος με τη δημοσιοποίηση του θέματος και στη συνέχεια ήταν ένα έναυσμα να πάρει τη σκητάλη ο κάθε φορέας και να θέσει όλα αυτά τα θέματα, και νομίζω έγινε ένα βήμα. Τώρα, βλέπω ότι έχετε κάνει μια τρομερή καταγραφή, κύριε Ξυπτερά, με βάση τα στοιχεία τα οποία σας έδωσαν οι συνομιλητές σας, και ουσιαστικά δίνει το μέγεθος των ελλείψεων και της κατάστασης στην οποία βρίσκεται ο χώρος της υγείας. Πραγματικά είναι πολύ καλή δουλειά που κάνατε. Δυστυχώς δεν δείχνει το μέγεθος. Είναι, όπως γράφουμε, μια ακτινογραφία των σημαντικότερων, γιατί υπάρχουν και άλλες ελλείψεις, τις οποίες άμα καθόμασταν και τις καταγράφαμε θα πιάναμε ακόμα περισσότερες σελίδες. Και μπήκαν και κάποια καινούργια δεδομένα που δεν είχαν δει το φως, όπως την απουσία προσωπικού στη γυναικολογική,
που και αυτό είναι κάτι που δεν το γνωρίζαμε, και διάφορα άλλα. Θέλετε λίγο να μείνουμε σε αυτό ή να μείνουμε στην αντίδραση? Τι σας είπε ο διοικητής όταν θέσετε τα θέματα? Γιατί νομίζω... Χθες, όπως σας είπα, πήγαμε μια αντιπροσωπεία εργαζομένων από τον Ομαρχιακό, από την ΕΛΜΕ, από το ΣΕΠΕ, από το Σύλλογο των ΟΤΑ, από τους συνταξιούχους, για να εκφράσουμε την αγωνία μας, όπως σας έλεγα, για αυτή τη στιγμή την έλλειψη καρδιολόγου, όπως σας είπα πιο πριν. Τι γίνεται αν ένας άνθρωπος χρειάζεται άμεση ιατρική φροντίδα από καρδιολόγο? Έχει ένα έμφραγμα, για παράδειγμα. Τι ακριβώς γίνεται με αυτό? Και στη συνέχεια περιγράψαμε την κατάσταση που αναφέρεται εδώ πέρα στον πίνακα που σας έχουμε στείλει. Μας άκουσε προσεκτικά ο διοικητής και η απάντησή του ήταν αυτές οι 4 λέξεις. Όπως? Δηλαδή, όσο διήρκησε αυτή η συζήτηση, η απάντηση ήταν οι 4 λέξεις. Θα σας απαντήσω αρμοδίως. Μάλιστα. Δεν πήραμε κάποια απάντηση. Και μάλιστα, μίλησε και μια συνάδελφος από το Σωματείο Συνταξιούχων, θεώρησε ότι αυτή η στάση είναι απαξιωτική προς τους εκπροσώπους των εργαζομένων της Λίμνου, που αγωνιούν για αυτό που λέγεται υγεία της δικιά τους και των παιδιών τους. Μάλιστα, δηλαδή ούτε λέξη, να το πω έτσι, απλά. Ούτε λέξη. Ποιοι βρεθήκατε εκεί εσείς? Η κυρία Σπυριδάκη, νομίζω, είναι η συνάδελφός σας από τους συνταξιούχους, που επίσης έχουν σοβαρά θέματα. Ναι, ο κύριος Μαδιτινός, ο κύριος Μανδρανής από τους εργαζόμενους του νοσοκομείου, μαζί με από το Σύλλογο του Νοσοκομείου ήταν και άλλος ένας συνάδελφος. Ο κύριος Μοσχούδης, μήπως, ο γραμματέας? Όχι. Ναι. Τέλος πάντων, από τους γιατρούς, γιατί και οι γιατροί νομίζω ήταν να συμμετάσχουν σε αυτή τη σύσκεψη. Ναι, η κυρία Αναγνωσοπούλου ειδοποιήθηκε, κατέβηνα, λέει, είχε εκείνη τη στιγμή ένα έκτακτο περιστατικό και ξέρετε, ο χρόνος που διήρκησε η συζήτηση ήταν, σας λέω, οι 4 λέξεις δεν πρόλαβε καν να επιστρέψει η κυρία Αναγνωσοπούλου. Δεν πρόλαβε να έρθει η κυρία Αναγνωστοπούλου. Ναι, εσείς πώς το εξηγείτε αυτό, κύριε Ξυπτερά? Δηλαδή, επειδή συχνά πάτε σε τέτοιες πόρτες, να το πω απλά, και διοικητές κλπ. Θυμάμαι παλιότερα να γίνεται χαμός στα γραφεία των διοικητών, να γίνεται διάλογος έντονος, να απαντάει ο ένας, να απαντάει ο άλλος, σε όλες τις διοικήσεις έως τώρα. Το έχουμε δει αυτό. Αυτό είναι κάπως διαφορετικό. Αυτή η αντιμετώπιση είναι πολύ διαφορετική. Πιστεύετε γιατί? Κοιτάξτε να δείτε, ο εκάστοτε διοικητής εφαρμόζει την κυβερνητική πολιτική και μην ξεχνάμε ότι αυτό το πρόβλημα που έχουμε τώρα εδώ πέρα είναι χρόνιο. Δηλαδή έχουν περάσει πάρα πολλές κυβερνήσεις διαφορετικών αποχρώσεων και το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Έχει μαλλιάσει, που λέει, η γλώσσα μας εδώ πέρα. Χρόνια τώρα να μιλάμε για τις ελλείψεις. Απλά τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που από τον τίτλο Γενικό Νοσοκομείο Κέντρο Υγείας Λίμνου, το Γενικό Νοσοκομείο σιγά σιγά φεύγει. Δηλαδή δεν μιλάμε πια για Γενικό Νοσοκομείο, μιλάμε για Κέντρο Υγείας. Και αυτό σημαίνει τρομερή υποβάθμιση των ιατρικών υπηρεσιών προς τους ασφαλισμένους που κάθε μήνα πληρώνουμε για αυτές. Σας έδωσε χρονοδιάγραμμα για το πότε θα απαντήσει αρμοδίως ο κύριος διοικητής? Σας είπα 4 λέξεις πήραμε σαν απάντηση, αυτό πήραμε σαν απάντηση. Οπότε κάνετε υποθέσεις κι εσείς. Όχι, εμείς δεν κάνουμε υποθέσεις. Όχι, υπόθεση για το πότε θα έρθει η απάντηση, αν θα έρθει κτλ. Το έργο το έχουμε ξαναδεί και δεν έτυχε, πέτυχε. Εντάξει. Αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε είναι το αποτέλεσμα μιας πολύ πετυχημένης πολιτικής που θέλει τις ιατρικές υπηρεσίες να είναι εμπόρευμα και να παρέχονται επιπληρωμή ιδιωτικά. Εντάξει, δεν έτυχε αυτό εδώ πέρα. Αν οι συντοπίτες μας, οι εργαζόμενοι εδώ πέρα θεωρούν ότι η δημόσια υγεία πρέπει να παίζει άλλη λειτουργία και να έχει άλλο περιεχόμενο, εμείς αυτό που έχουμε να τους πούμε είναι ότι πρέπει να κάνουμε όλοι ένα βήμα παραπάνω και να το διεκδικήσουμε. Δεν πρόκειται να μας τη δώσει κανένας. Δεν έχουμε καμία αυταπάτη. Κύριε Ξυπτερά, είστε υπερβολικός. Έχει γίνει το ΤΕΠ, έχει λειτουργήσει και έχει εξυγχρονιστεί μέσα από το Ελλάδα 2.0 το ΤΕΠ, το τμήμα επιγόντων, και έχουν τοποθετηθεί και κάμερες για να παρακολουθούν την κίνηση. Αυτό γιατί το υποτιμάτε? Είδα ότι το βάλατε θέμα.
και ζητήσετε να φύγουν οι κάμερες. Καταλαβαίνετε ότι το λέω με μια διάθεση διαφορετική. Για πείτε μας γι' αυτό. Ναι, ενημερωθήκαμε ότι περιμετρικά και στα επίγοντα απ' έξω έχουν τοποθετηθεί κάμερες και πραγματικά εμείς αναρωτιόμαστε τι εξυπηρετεί και ποιον εξυπηρετεί η τοποθέτηση καμερών όταν υπάρχει και φύλακας που ελέγχει, αν δεν κάνω λάθος, εσείς είστε και εργαζόμενοι κιόλας εκεί πέρα, νομίζω ότι υπάρχει ένας φύλακας, ναι, βέβαια. Ναι, δεν καταλαβαίνουμε δηλαδή τι ρόλο εξυπηρετεί η κάμερα και επίσης ποιος βλέπει τις εικόνες από αυτές τις κάμερες. Εγώ προσωπικά και πολλοί συμπολίτες μπορεί να μην θέλουν να καταγράφονται ότι πηγαίνουν στο νοσοκομείο. Με ποιο δικαίωμα γίνεται αυτή η καταγραφή? Στους δημόσιους χώρους αυτό δεν επιτρέπεται, γιατί και στην τράπεζα όταν πάμε για παράδειγμα λέει ότι καταγράφεται. Λέω τώρα, δεν είμαι και σίγουρη, μήπως είναι νόμιμο δηλαδή αυτό. Εντάξει, αυτά τα έρημα όμως τα δικαιώματα, τα προσωπικά δεδομένα κατά το δοκούν. Και για άλλα ζητήματα μας έχουν πρίξει ότι δεν μπορούν να μας δώσουν στοιχεία για τα προσωπικά δεδομένα, για αυτά τι γίνεται δηλαδή? Σωστό και αυτό που λέτε. Ναι, αλλά μας απαντήσει ο αρμόδιος τι εξυπηρετεί και σε τι μας βοηθάει. Δεν απάντησε. Ρωτήθηκε ο κύριος διοικητής γι' αυτό? Βεβαίως. Οι 4 λέξεις. Τώρα, εμείς να τα πούμε με περισσότερες λέξεις. Δεν έχω μπροστά μου το έντυπο για να δεν με βοηθάει τώρα στην εκπομπή. Αν θα θέλετε λίγο αυτούς τους πίνακες που δώσατε στη δημοσιότητα, γιατί πραγματικά, παρότι γνωρίζουμε λίγο πολύ πώς είναι η κατάσταση, όταν το διαβάζεις και αποτυπώνεται και σωρευτικά και έτσι όπως το έχετε βάλει, τι σημαίνει αυτό, δηλαδή κάνετε μια ανάλυση, νομίζω ότι από μόνο του αυτό είναι καθηλωτικό. Θέλετε λίγο να μας το πείτε? Και πολύ ανησυχητικό. Ναι, επειδή είναι πάρα πολλά τα στοιχεία, θα σας πω μόνο ενδεικτικά. Αλλά το γενικό συμπέρασμα ποιο είναι? Ότι μας λένε ότι δεν υπάρχουν χρήματα για μόνιμους γιατρούς. Και γι' αυτό δεν στελεχώνεται το νοσοκομείο με μόνιμο ιατρικό προσωπικό για όλες τις ειδικότητες. Και βλέπουμε ότι από τη λειτουργία του νοσοκομείου κάθε άλλο παρά λίγα χρήματα φεύγουν. Όταν ένας ιδιώτης που καλύπτει μία ανάγκη με μπλοκάκι πληρώνεται 200 ευρώ τη μέρα, όταν γίνονται συχνές αεροδιακομιδές οι οποίες κοστίζουν χιλιάδες ευρώ, άρα βλέπουμε εδώ πέρα ότι η στόχευση είναι άλλη. Η στόχευση είναι να ανοίξει η αγορά υγείας από ιδιώτες και οι ασφαλισμένοι να χάσουν αυτό το δικαίωμα που έχουν στη δωρεάν ιατρική φροντίδα. Τα σημαντικά προβλήματα που είναι ζωής και θανάτου, όπως λέμε, πέρα από τον καρδιολόγο, ο οποίος υπάρχει ένας μόνιμος αλλά αναπληρώνεται με ιδιώτη με μπλοκάκι, σημαίνει ότι ο καρδιολόγος είναι κάθε μέρα εφημερία. Ναι. Είναι κάθε... Πώς και πείτε, και σας λέω εγώ ότι βγαίνει μία προκήρυξη και λέει θέση για καρδιολόγο. Ποιος καρδιολόγος θα έρθει να κάνει 15 μέρες εφημερία στη Λίμνο με τα δεδομένα που υπάρχουν και τα οικονομικά, με τα ενοίκια, έλλειψη σπιτιών, υπέρογκα ενοίκια? Ποιος θα έρθει να κάνει τον δεύτερο καρδιολόγο στη Λίμνο? Είναι και το επόμενο που έρχεται ως απάντηση συνήθως και από την πλευρά των διοικήσεων, ότι δεν είναι αρκεί να προκηρύξουμε εμείς τις θέσεις αφού δεν θα έρθει και κανείς. Δηλαδή δεν υπάρχει ανταπόκριση δεδομένων των συνθήκων. Άρα επειδή έχει επαναληφθεί αυτό το έργο, πάει να πει ότι οι προκηρύξεις έχουν δεδομένα που είναι σαν να έχουν φτιαχτούν για να μην έρθουν ποτέ. Ναι, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Αυτό το βλέπουμε τώρα εδώ πέρα. Θα έπρεπε να προκηρύσσονται ανά 2 θέσεις. Ανά 2. Δεν ξέρω πώς θα έπρεπε να προκηρύσσονται. Δεν ξέρω. Αλλά θα έπρεπε να υπάρχει κλινική. Δηλαδή, τι προβλέπει, γιατί έχουμε και έναν οργανισμό, εντάξει, ο οποίος είναι ο παλιός, προβλέπει συγκεκριμένους γιατρούς για κάθε, τέλος πάντων, κλινική. Ναι. Και εμείς αυτό που λέμε, μεταφέροντας τις απόψεις και των εργαζομένων, είναι ότι αυτός ο οργανισμός είναι απαρχαιωμένος, είναι άλλων δεκαετιών, θα πρέπει να καταρτιστεί καινούριος
και να καλυφθεί πλήρως με το απαιτούμενο προσωπικό. Ο οποίος είχε τροποποιηθεί και με την περίοδο της κρίσης, της οικονομικής κρίσης, και είχαν γίνει απίστευτα πράγματα τότε. Μετά κάπως το επανέφεραν, δεν είμαι και πολύ σίγουρη, από το ρεπορτάζ τότε θυμάμαι, και είναι εντελώς σε άλλο μήκος κύματος. Και από την εποχή των μνημονίων, από όσο θυμάμαι. Τώρα δεν ξέρω τι έχει αλλάξει αυτή τη στιγμή. Ναι, επειδή είμαι και εκπαιδευτικός και έχει μία αξία να βλέπουμε τα πράγματα, να δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα, και στον χώρο της εκπαίδευσης, την περίοδο της πανδημίας, αυξήσανε τον αριθμό μαθητών ανατάξει. Ναι. Άρα βλέπουμε εδώ πέρα ότι εφαρμόζεται μία πολιτική που δεν έχει καμία σχέση με την ικανοποίηση των εκπαιδευτικών αναγκών, την ικανοποίηση των εργαζομένων σε υπηρεσίες υγείας. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Το ερώτημα, αυτά είναι τα δεδομένα τα οποία τα βλέπουμε χρόνια. Το ερώτημα είναι εμείς τι κάνουμε. Ναι, και αν εμείς θεωρούμε ότι μας αξίζει να έχουμε υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας, παιδείας κτλ., πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω και να το διεκδικήσουμε. Και δεν υπάρχει μεσσίας που θα έρθει και με το μαγικό του ραβδάκι θα μας το δώσει. Ναι. Τα στοιχεία λοιπόν, για να επανέλθω στους πίνακες, αν θέλετε ενδεικτικά, είναι συγκλονιστικά και απογοητευτικά. Ξεκινώντας από πού? Ας ξεκινήσουμε από αυτό, το που το έχετε βάλει σε δεύτερη, έτσι, στη σειρά. Κανένας μόνιμος γιατρός, δύο ιδιώτες με μπλοκάκι όπως είπατε, και αδυναμία κάλυψης εκτάκτων περιστατικών, αλλά και μεγάλο βαθμό τακτικών περιστατικών. Αυτό είναι εκτίμησή μας, είναι άμεσο αποτέλεσμα του δεδομένου που βλέπουμε δίπλα. Δηλαδή, όπως ξέρουμε, για να γίνουν τα χειρουργεία, δεν είναι αν μπήκε ένας χειρούργος εδώ πέρα και ανοίγει τον άλλον και κάνει το χειρουργείο. Χρειάζονται αναισθησιολόγοι, όχι αναισθησιολόγους, αναισθησιολόγοι, χρειάζονται χειρουργοί, χρειάζεται ένα ολόκληρο team. Όταν υπάρχουν δύο ιδιώτες με μπλοκάκι και προσφέρουν υπηρεσίες, πώς μπορεί να ικανοποιηθούν οι ανάγκες των κατοίκων εδώ πέρα σε τακτικά και σε... Συνέβη προχθές και σε προσωπική περίπτωση. Η αναισθησιολόγος να είναι έτοιμη για να προχωρήσει στο χειρουργείο και να έχει έρθει έκτακτο περιστατικό που έπρεπε να δώσει προτεραιότητα σε αυτό. Δεν μπορεί να γίνει σε δύο κομμάτια. Πώς γίνεται? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Η αναισθησιολόγος που λέτε είναι από κάτω, το τρίτο είναι μία. Παρακάτω δεν υπάρχει ακτινολόγος. Υπάρχει πάλι γιατρός με μπλοκάκι. Και μας καταθέσαν εδώ πέρα και οι εργαζόμενοι ότι θα έπρεπε να υπάρχουν τεχνικής εκπαίδευσης απόφοιτοι εργαζόμενοι στη συγκεκριμένη κλινική, και δεν υπάρχουν γιατί λειτουργούν μηχανήματα. Ναι. Το ένας και κανένας, δηλαδή παίζουμε με το ένας και κανένας, με εξαίρεση εκεί τους παθολόγους που κάτι καλύτερο υπάρχει. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν αυτό το καλύτερο, γι' αυτό δεν το βάλαμε κιόλας, καλύπτει τις ανάγκες. Το ότι υπάρχουν τρεις, αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη στιγμή. Ναι. Η μία είναι επικουρική όμως, η γιατρός. Δεν είναι μόνιμη. Δεν ξέρω αν καλύπτει την ανάγκη. Και γι' αυτό και δεν το βάλαμε. Οφθαλμολογικό, είχαμε μια κλινική στην οποία γινόντουσαν χειρουργία, ήταν πραγματικά στελεχωμένη πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή, σε λίγο καιρό δεν θα υπάρχει κανένας. Και υπάρχει και πολύ μεγάλη αγωνία των ανθρώπων που ήδη παρακολουθούνται από τη γιατρό, η οποία θα μετατεθεί μετά από δική της επιλογή. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Ένας από αυτούς είστε και εσείς. Και όλοι αναρωτιόνται. Είναι άσχημα τα πράγματα, κύριε Ξυπτερά. Εσείς κάνατε την καταγραφή 1/1, βάζετε ακόμα και το θέμα της μευτικής, που μέχρι πριν λίγο καιρό δεν υπήρχε αυτό το θέμα, από όσο γνωρίζω. Κάνετε λόγο για 3 ΜΕΕΣ, ενώ θα έπρεπε να είναι 6 και 7. Ουσιαστικά δεν βγαίνει το κυκλικό ωράριο αυτό που λέμε, ακριβώς, αυτό μας μεταφέρανε. Αυτό μας μεταφέραν οι εργαζόμενοι, ότι υπάρχει ζήτημα με τις βάρδιες. Επίσης δεν υπάρχει κανένας γενικός γιατρός και για κάποιο λόγο και ο Σύλλογος των Εργαζομένων Νοσοκομείου και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι μας το βάλαν ως σημαντικό. Γεγονός ότι δεν υπάρχει γενικής ιατρικής. Που συνήθως είναι στα επίγοντα. Και να πούμε ότι καθαρίστριες είναι με εργολαβία, εντάξει. Που αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ελαστικές εργασιακές σχέσεις, σημαίνει μεταφορά ενός κομμάτι υπηρεσιών
στους ιδιώτες. Όπως το ίδιο συμβαίνει με τα εξιτήρια. Αυτό που βγήκε πρόσφατα για τις μεταφορές αντί για ΕΚΑΒ σε ιδιωτικό στενοφόρο, αυτό που λέγαμε την προηγούμενη φορά. Όπως είναι σε εργολάβους και η μεταφορά βιολογικού υλικού για υλικό που πρέπει να φύγει τέλος πάντων από το νοσοκομείο πάλι σε εργολάβους. Αυτά όμως τα πληρώνουμε εμείς. Τα πληρώνουμε από τον προϋπολογισμό του νοσοκομείου. Μάλιστα. Λοιπόν, η κατάσταση είναι όπως την περιγράφετε, κύριε Ξυπτερά. Το επόμενο βήμα, θέσατε ένα ερώτημα. Αυτό θέλουμε? Οι διοικήσεις και το Υπουργείο μπορεί να κάνει ό,τι κάνει. Αυτό θέλουμε και πώς μπορεί να αλλάξει αυτό, τι μπορεί να γίνει και τι ενέργειες θα κάνετε? Γιατί τα σωματεία έχουν μία δύναμη, η αλήθεια είναι. Και ευτυχώς. Η ιστορία που δυστυχώς δεν διδασκόμαστε στο σχολείο έχει δείξει ότι όταν ο εργαζόμενος κόσμος, ο λαός είναι ενωμένος και έχει συγκεκριμένες στοχεύσεις και τις παλεύει, μπορεί να πετύχει. Εμείς αυτό καλούμε τους εργαζόμενους και τους κατοίκους του νησιού. Μπροστά μας έχουμε την πρωτομαγιάτικη απεργία, όπου θα πραγματοποιηθεί συγκέντρωση στο λιμάνι της Μύρινας στις 10:30. Καλούμε το λαό της Λίμνου, τους εργαζόμενους, πριν πάνε στη βόλτα τους στη φύση, να έρθουν στο λιμάνι της Μύρινας, να ακουστούν δυνατά όλα τα αιτήματα που αφορούν και την υγεία και την παιδεία και τις εργασιακές σχέσεις και τα πάντα που θα μπουν από τους εργαζόμενους των διαφόρων χώρων. Μάλιστα. Λοιπόν, θα υπάρξει κλιμάκωση επομένως, θα περιμένετε φαντάζομαι και σύμφωνα με το αρμοδίος, να ενημερωθείτε αρμοδίος από τον διοικητή όπως σας είπε. Ελπίζουμε να είναι σύντομο αυτό, ελπίζουμε να είναι και σύντομο. Ναι. Έχει μια αξία να πούμε ότι στις 13 του μηνός, 13 Μαΐου, έχει προκηρυχθεί πανδημοσιοπαλληλική απεργία που μπορεί να πάρει και πανεργατικά χαρακτηριστικά και η πρόθεσή μας είναι η συγκέντρωση να γίνει στο νοσοκομείο για να αναδείξουμε τα οξυμένα προβλήματα. Άρα δηλαδή υπάρχει ένα 13 πρόγραμμα... Μαΐου μάλλον θέλετε να πείτε. Μάρτιο άκουσα ή εγώ δεν άκουσα καλά. Μαΐου. 13 Μαΐου άρα υπάρχει απεργία που μάλλον υπάρχει απεργία. Μάλιστα. Ναι. Και οι απεργίες αυτό το ρόλο παίζουν, να αναδείξουν προβλήματα και ζητήματα. Και αυτό που είπατε, το μέτωπο, γιατί βλέπω ότι από εδώ και από εκεί υπάρχουν αντιδράσεις. Ιατρικός σύλλογος, εμπορικός σύλλογος, είδαμε βγάλανε ανακοινώσεις, η ΑΔΔ, το Σωματείο Εργαζομένων χωριστά και διάφορα άλλα που ίσως τώρα μου διαφεύγουν μηνύματα από εδώ. Η Δήμαρχος που έστειλε επιστολή ο κάθε ένας θα κάνει ένα στη Βουλή, η κατάθεση ερωτήσεων στη Βουλή από τους βουλευτές του νομού, την κυρία Κομινάκα ίσως και από άλλους, δεν θυμάμαι. Όλα αυτά λοιπόν δείχνουν ότι καταδεικνύουν ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα και ότι χρειάζεται αν μη τι άλλο κάποιος να απαντήσει και να δώσει λύσεις επί του πρακτέου και όχι απλά σε επίπεδο εγγράφων. Για να δούμε. Όπως είπαμε, δεν έτυχε, πέτυχε. Για κάποιους πάνε καλά τα πράγματα. Για τους πολλούς δεν πάνε καλά. Αν λοιπόν συμμερίζονται οι εργαζόμενοι, οι κάτοικοι της Λίμνου αυτή την άποψη και διαπιστώνουν εδώ πέρα ότι αυτά που γίνονται δεν είναι προς όφελός τους, πρέπει να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω ο καθένας και να διεκδικήσουμε αυτό που θεωρούμε ότι μας αξίζει. Όχι στο Facebook μόνο κτλ. Στο δρόμο. Η διαμαρτυρία να είναι ουσιαστική και όχι του διαδικτύου μόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ξυπτερά, πρόεδρος της ΑΔΔ, για τη συνομιλία που αναδείξατε τα θέματα, γιατί όπως είπατε δεν αρκεί αυτό που γίνεται στο διαδίκτυο που ο καθένας διαμαρτύρεται, χρειάζεται μια συλλογικότητα και μια τεκμηριωμένη καταγραφή και νομίζω ότι αυτό που κάνατε είναι πραγματικά πολύ σημαντικό. Ο τρόπος με τον οποίο καταγράψατε ένα προς ένα το πρόβλημα και τι συνεπάγεται. Είναι πολύ σημαντικό. Θα καλέσουμε και τους ακροατές μας να μπουν να διαβάσουν τους πίνακες, γιατί έτσι πραγματικά υπάρχει μια πλήρη εικόνα του τι ακριβώς συμβαίνει χωρίς καμία υπερβολή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε και εμείς. Καλημέρα.